Λοιπόν, και ξεκινάμε. Λοιπόν, καλησπέρα και πάλι. Όπως βλέπετε και από το Zoom, εγώ είμαι ο Ρέστης. Και σήμερα θα δούμε λίγα πράγματα για το ποιοι είναι οι Global Shapers, με τι ασχολούμαστε, τι θέλουμε να κάνουμε εμείς εδώ πέρα στο Hub της Θεσσαλονίκης, αλλά και θα δούμε και, άμα σας ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα που το ελπίζω, πώς μπορείτε και εσείς να συμμετέχετε στις δράσεις μας και να συμβάλλετε σε αυτά. Οπότε, όπως βλέπετε και εδώ στην ατζέντα, στην αρχή θα σας πω λίγα πράγματα για μένα, πολύ σύντομα, ποιος είναι ο ρόλος μου και γενικότερα εγώ με τι άλλο έχω ασχοληθεί και ασχολούμαι. Μετά θα πούμε το ποιοι είναι οι Global Shapers ουσιαστικά, τι κάνουμε ως community. Μετά θα σας παρουσιάσω λίγα πράγματα για το δικό μας hub, ποιοι είναι οι στόχοι μας και ποια θα είναι τα actual project που θα κάνουμε για να πετύχουμε αυτούς μας τους στόχους. Και μετά θα πάμε στο κομμάτι του πώς και εσείς μπορείτε να συμβάλλετε σε αυτή μας τη δράση. Και στο τέλος Q&A, ό,τι ερωτήσεις υπάρχουν, εννοείται θα τις λύσουμε. Γενικά, για να μην τις κρατάτε στο μυαλό σας, μπορείτε να τις στέλνετε είτε στο chat είτε στο Q&A. Εγώ θα τα βλέπω, απλά για να μην χαθεί η ροή, θα τα απαντήσω όλα μαζί στο τέλος. Και μπορεί κιόλας κάποια πράγματα να απαντηθούν καθώς μιλάω. Αλλά παρόλα αυτά, εσείς όποια απορία έχετε, στείλτε την και στο τέλος θα τις δούμε όλες μαζί. Και αν παραμείνουν απορίες, εννοείται τις λύνουμε. Και εννοείται στο τέλος, ό,τι άλλο προκύψει το βρίσκουμε. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Ρέστης. Ο ρόλος μου στο Hub είναι ουσιαστικά είμαι υπεύθυνος για το Talent Acquisition, που είναι ένας έτσι πιο fancy τρόπος για τον ρόλο του recruiter. Δηλαδή, εγώ είμαι υπεύθυνος να κάνω τη σύνδεση μεταξύ των νέων ατόμων σαν εμάς, θέλω να πιστεύω, των νέων ατόμων που θέλουν να δραστηριοποιηθούν, θέλουν να έχουν ένα αντίκτυπο στην κοινωνία, τα πράγματα που έχουν σαν πιστεύω θέλουν να τα εφαρμόσουν, και των Global Shapers σαν πλατφόρμα που μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να φέρουμε αυτή την αλλαγή τόσο στην τοπική κοινωνία, όπως θα δούμε, αλλά και σε πιο παγκόσμιο επίπεδο. Γενικά, εγώ παράλληλα με τη θέση μου στους Global Shapers έχω ένα podcast μαζί με τον φίλο μου και συνεργάτη Παντελή Σπάρταλη. Ονομάζεται Business Undercover. Είναι podcast επιχειρηματικότητας. Φέρνουμε ανθρώπους από τον χώρο των επιχειρήσεων και έτσι συζητάμε πράγματα πάνω στο business. Και άλλο ένα project, πάλι με τον Παντελή το τρέχω, που αφορά το περιβάλλον. Θέλουμε να χτίσουμε ένα πιο πράσινο μέλλον και αυτό το πετυχαίνουμε με το να πουλάμε κάποια προϊόντα με τα οποία μας δίνει τη δυνατότητα να φυτέψουμε κάποια δέντρα. Και παράλληλα είμαι φοιτητής, σπουδάζω εφαρμοσμένη πληροφορική εδώ στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Τώρα έχω μπει στο 4ο έτος και ελπίζω, αν όχι το τελευταίο, να είναι έτσι από αυτός ο χρόνος και άλλο μισό, για να προχωρήσω και στο επόμενο κομμάτι. Και λίγο αυτά σας τα είπα περισσότερο για να πάρετε μια ιδέα και εγώ με το τι έχω ασχοληθεί και το πώς έγινε αυτή η σύνδεσή μου με τους Global Shapers, που θα σας πω και λίγα πράγματα παρακάτω. Λοιπόν, οπότε, ποιοι είναι οι Global Shapers? Ουσιαστικά, το επίσημο όνομα είναι Global Shapers Community και είναι ένα δίκτυο νέων ανθρώπων, το οποίο δημιουργήθηκε υπό την αιγίδα του World Economic Forum, Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ. Δηλαδή, ως Global Shapers, εμείς λειτουργούμε κάτω από την προστασία, σε εισαγωγικά, να το πω, αιγίδα, του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ. Και με πιο απλά λόγια, ουσιαστικά είναι ένα δίκτυο νέων ανθρώπων κάτω των 30 ετών, οι οποίοι συνεργάζονται μαζί τους για να αντιμετωπίσουν προβλήματα σε τοπικό, περιφερειακό, αλλά και παγκόσμιο επίπεδο. Στους Global Shapers πιστεύουμε ότι ως νέοι, αν όχι πρέπει, σίγουρα χρειάζεται να είμαστε κεντρικός άξονας στη συζήτηση για αλλαγή, αλλά όχι μόνο στη συζήτηση, στην πραγματική δημιουργία μιας αλλαγής, η οποία θα φέρει πραγματικά αποτελέσματα, που με πραγματικά αποτελέσματα εννοώ αποτελέσματα που θα έχουν μια διάρκεια σε βάθος χρόνου και που όντως θα έχουν μια μετρήσιμη αλλαγή, μια μετρήσιμη επίδραση στην κοινωνία που απευθύνονται. Κάθε hub, ουσιαστικά ως Global Shapers, οργανωνόμαστε σε hubs και σε κάθε πόλη που υπάρχει ένα hub, αυτοοργανώνεται αυτό το hub για να δημιουργήσει project που είτε αντιμετωπίζουν ένα πρόβλημα που υπάρχει στην τοπική κοινωνία,
είτε αξιοποιούν μια ευκαιρία που υπάρχει στην τοπική κοινωνία, και στις δύο περιπτώσεις με σκοπό να καλυφθούν οι ανάγκες αυτής της κοινότητας που υπάρχει. Θα σας παρουσιάσω και αργότερα εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη το τι έχουμε κάνει. Τα project έχουν ένα τεράστιο εύρος θεμάτων. Μπορεί να αφορούν την κλιματική αλλαγή, μπορεί να αφορούν την εκπαίδευση, μπορεί να αφορούν την επιχειρηματικότητα, την δημιουργία πιο βιώσιμων πόλεων. Οπότε, σαν shapers, αναλόγως με κάποια πράγματα που βλέπουμε στην τοπική κοινωνία που ισχύουν, επιλέγουμε και το αντίστοιχο project που αντιμετωπίζει ένα από αυτά τα προβλήματα. Και για να το δώσω να το καταλάβουμε και ακόμα περισσότερο, έχω εδώ πέρα 3 παραδείγματα από project που υπάρχουν στους Global Shapers σε όλο τον κόσμο. Το πρώτο είναι από το Nairobi Hub στην Κένια, όπου αφορά την κλιματική αλλαγή, όπου εκεί πέρα οι Shapers διοργάνωσαν έναν μήνα, όπου σε συνεργασία με τοπικούς φορείς κάνανε διάφορες εκδηλώσεις για ευαισθητοποίηση στην κλιματική αλλαγή, αλλά και κάποιες άλλες δραστηριότητες πάνω σε αυτό το κομμάτι. Μετά στο Ahmedabad Hub, που είναι στην Ινδία, οι Shapers εκεί πέρα διοργάνωσαν μία σειρά από workshops που είχαν σαν θεματικές την ισότητα των φύλων, μιλούσαν για πράγματα που είναι ταμπού στο φύλο, όπως είναι, για παράδειγμα, η έμεινος ρίση των γυναικών, η περίοδος που ειδικά στην Ινδία θεωρείται ταμπού και οι γυναίκες, τα νεαρά κορίτσια τουλάχιστον, ντρέπονται για να μιλήσουν για αυτό το πράγμα και να μάθουν ακόμα περισσότερα. Και με την παραπληροφόρηση είχαν αυτά τα workshop. Και το τρίτο, που είναι στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας, όπου στο Belfast Hub, στην Βόρεια Ιρλανδία, διοργάνωσαν ένα διεθνές cup, παρόλο που γράφει World Cup, πάνω με startup ιδέες, που ήταν γύρω από το τομέα της τεχνητής νοημοσύνης, επαυξημένη πραγματικότητα, έξυπνες συσκευές, και η νικήτρια ομάδα είχε μια σειρά από coaching και ένα χρηματικό ποσό για να ξεκινήσει actual αυτή την ιδέα να την βάλει στην πράξη. Σε νούμερα, οι Shapers ανά όλο τον κόσμο είμαστε πάνω από 9.500. Αυτή την περίοδο, μέχρι στιγμής δηλαδή, είμαστε σε 150 χώρες και είμαστε και πολύ περήφανοι που έχουμε και ένα αρκετά μεγάλο δίκτυο alumni που αυτή τη στιγμή μετράει πάνω από 3.000 άτομα. Λοιπόν, εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη είμαστε αυτή τη στιγμή 8 μέλη. Εδώ πέρα βλέπετε τα ιδρυτικά μέλη του Hub μας. Ο κύριος Δημήτρης Διαμαντής είναι ο ιδρυτής του Hub. Ο Αλέξανδρος Σοράπτης είναι ο Vice Curator. Και η Emily Fisher είναι Impact Officer, δηλαδή είναι υπεύθυνη για να διαχειρίζεται και να κάνει monitor όλα μας τα project και το impact πρακτικά, το λέει και ο τίτλος, που θα έχουν και που έχουν actual στην κοινότητά μας. Και μετά είμαστε εμείς, οι Shapers, όπου αντίστοιχα και εμείς έχουμε έναν διακριτό ρόλο. Για παράδειγμα, εγώ σας είπα, είμαι υπεύθυνος για το Talent Acquisition. Η Μαρίνα είναι υπεύθυνη για το Digital Marketing και τα Social Media. Ο Πάνος είναι υπεύθυνος για την έρευνα που κάναμε πίσω από το project. Η Δέσποινα αντίστοιχα είναι για το blog και η Caitlin για την εξωτερική επικοινωνία. Οπότε ο καθένας μας έχουμε διακριτούς ρόλους, αλλά και όλοι μαζί συνεργαζόμαστε, δηλαδή έχουμε πιο flat δομή, μπαίνουμε λίγο ένας στα πρόσθεση του άλλου, για να συνεργαστούμε και να υλοποιήσουμε τα project που έχουμε ως Global Shapers. Σαν όραμα, θέλουμε να δημιουργήσουμε μια κοσμοπολίτικη πόλη επιλογής, δηλαδή άτομα από όλο τον κόσμο που θα επιλέγουν τη Θεσσαλονίκη σαν τόπο διαμονής και εργασίας και να δημιουργήσουμε να διαμορφώσουμε, το πω και καλά, shape όπως γράφω, μια πόλη όπου τόσο οι άνθρωποι όσο και οι οργανισμοί μπορούν να ευημερήσουν. Και αυτό πώς θα το πετύχουμε? Μέσα από τα δύο μας project που έχουμε μέχρι στιγμής. Το πρώτο μας project κάναμε μια αρκετά μεγάλη έρευνα στη Θεσσαλονίκη, τόσο με φορείς της πόλης, με ειδικούς που υπάρχουν πάνω σε ζητήματα εδώ στη Θεσσαλονίκη, αλλά και με νέους ανθρώπους και γενικότερα πολίτες της Θεσσαλονίκης, για να εντοπίσουμε αυτά που σας είπα στην αρχή.
τις προκλήσεις που υπάρχουν στην πόλη, αλλά και τις ευκαιρίες που υπάρχουν στην πόλη. Και μέσα από αυτή την έρευνα και μετά εσωτερικά τα brainstorming και οι συζητήσεις που είχαμε, γεννήθηκε το Θεσσαλονίκη Thrive, όπου το Θεσσαλονίκη Thrive είναι ένα project umbrella, από κάτω που υπάρχουν 5 πυλώνες, που είναι στο χώρο του employability. Έχει να κάνει στο κομμάτι της εργασίας. Ο πρώτος πυλώνας αφορά την υποστήριξη στους νέους. Το γνωρίζουμε, ειδικά όσοι είμαστε φοιτητές, αλλά και όσοι έχουν προχωρήσει στο επόμενο βήμα της επαγγελματικής τους καριέρας, αυτό το gap που υπάρχει από το ότι θα βγω στο πανεπιστήμιο με το που θα μπω στην αγορά εργασίας. Και τα προβλήματα, οι ελλείψεις που υπάρχουν για αυτό το gap δεν είναι μόνο στο κομμάτι των hard skills, των γνώσεων, μπορεί να είναι στο κομμάτι κάποιων άλλων soft skills, όπως τα λέμε. Για παράδειγμα, είναι δεξιότητες του χαρακτήρα μας, να το πω. Για παράδειγμα, η ικανότητα που έχουμε να συνεργαζόμαστε σε μια ομάδα. Η ικανότητα που έχουμε να επικοινωνούμε αποτελεσματικά με τους γύρω μας. Να επιλύουμε προβλήματα. Είτε μπορεί να οφείλεται στο ότι εγώ μπορεί να σπουδάζω εφαρμοσμένη πληροφορική, αλλά όπως και σας είπαμε τι έχω ασχοληθεί και βλέπετε με τι ασχολούμαι, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω τόσο επαφή με την πληροφορική. Ότι σπουδάζω κάτι δεν σημαίνει ότι θέλω να ακολουθήσω και αυτό το πράγμα. Οπότε μια άλλη έλλειψη είναι το ότι δεν γνωρίζουν οι νέοι τόσο καλά το τι θέλουν να κάνουν σαν επαγγελματική σταδιοδρομία μετά το πανεπιστήμιο. Ή επίσης μπορεί να μην γνωρίζουν το ποια είναι τα δυνατά τους χαρακτηριστικά, ώστε να επιλέξουν αυτή την πορεία βάσει αυτών των χαρακτηριστικών. Και ο πρώτος πυλώνας θα στοχεύσει στο να αντιμετωπίσουμε ακριβώς αυτά τα προβλήματα. Από την άλλη πλευρά, στην αγορά εργασίας δεν είναι μόνο οι εργαζόμενοι, αλλά είναι και οι εργοδότες, που παίζουν και αυτοί ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο κατά πόσο θα είναι ουσιαστική και αποτελεσματική αυτή η συνεργασία πρακτικά. Οπότε, ο δεύτερος πυλώνας αφορά το κομμάτι του να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις να μπορούν να συνεργάζονται πιο αποτελεσματικά, πιο αποδοτικά με τους εργαζόμενούς τους και σε πρώτο κομμάτι με τους νέους εργαζόμενούς τους. Δηλαδή, να τους παρέχουμε την κατάλληλη υποστήριξη, ώστε να μπορούν να τους αφιομοιώνουν με πιο ομαλό τρόπο, να το πω. Τρίτος πυλώνας είναι ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο θέλουμε να δημιουργήσουμε μια πλατφόρμα γνώσης και πληροφόρησης πάνω στην καινοτομία γενικότερα. Γιατί πιστεύουμε ότι το να γνωρίζουμε για τις καινοτομίες που υπάρχουν ή στη χώρα μας ή στο εξωτερικό βοηθάει τους ανθρώπους να σκεφτούν με διαφορετικό τρόπο, αλλά και από τη στιγμή που θα μάθουν για αυτές τις καινοτομίες, τους δίνεται και η δυνατότητα να τις εφαρμόσουν. Γιατί όταν δεν γνωρίζω ότι υπάρχει κάτι, είτε θα το σκεφτώ και θα κάνω reinvent the wheel που λέμε, θα ξαναανακαλύψω τον τροχό, είτε θα δω κάτι που υπάρχει και θα μου έρθει η ιδέα, θα το εφαρμόσω αυτό στην πράξη. Τέταρτος πυλώνας, που είναι νομίζω από είναι πιο φιλόδοξος πυλώνας, να το πω, είναι ότι, όπως σας είπα για το όραμά μας, ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε μια κοσμοπολίτικη πόλη επιλογής, τόσο για τους ανθρώπους όσο και για τους οργανισμούς. Θέλουμε μέσα από τα 3 παραπάνω και την άνοδο, να το πω, που θα δημιουργήσουμε, να προωθήσουμε πρακτικά την πόλη μας στο εξωτερικό και σε οργανισμούς, ώστε να τους δώσουμε να καταλάβουν, να το πω, το γιατί αξίζει να φέρουν τις εγκαταστάσεις τους εδώ στη Θεσσαλονίκη. Γιατί να επιλέξουν την πόλη μας, όπως επιλέγουν, για παράδειγμα, πάρα πολλές μεγάλες εταιρείες που βρίσκονται στην Αθήνα. Και στόχος αυτού θα είναι, γιατί καταλαβαίνετε ότι όταν θα έρθουν εδώ πέρα μεγάλες επιχειρήσεις, αμέσως αυτό αυτομάτως ανεβάζει το επίπεδο, ειδικά στον εργασιακό τομέα, στην πόλη μας. Είναι φιλόδοξο σχέδιο, αλλά πιστεύω ότι όντως μπορούμε να το πετύχουμε. Και το πέμπτο, επειδή γενικά μας αρέσει η έρευνα και όπως σας είπα, μέχρι και να σκεφτούμε το project μας, κάναμε μια έρευνα που διήρκησε 3 με 4 μήνες πάνω κάτω. Θέλουμε όλη αυτή τη γνώση και τα insights που θα παίρνουμε καθώς τρέχουμε αυτά τα project
να δημιουργήσουμε ένα ερευνητικό παρατηρητήριο, όπου αυτά τα δεδομένα θα τα βάζουμε κάτω, θα τα ερευνούμε και τα αποτελέσματα, τα insights που θα βγάζουμε μετά από αυτή την επεξεργασία, να τα δίνουμε πίσω στην κοινότητα, ώστε αυτό να δημιουργήσει ένα feedback loop για να εξελιχθεί όλο αυτό μαζί. Οπότε το ένα μας project είναι αυτό. Και το δεύτερο μας project αυτή την περίοδο εννοώ ότι είναι τα δύο project που έχουμε αυτή τη στιγμή. Γιατί στο μέλλον, καθώς τρέχουμε και άλλα project, θα δημιουργηθούν και άλλα αναλόγως με τις ανάγκες που υπάρχουν και τις ανάγκες που μπορούμε να καλύψουμε κιόλας. Είναι το Save One Seat. Αυτό το project ξεκίνησε από την Ιταλία, από τους Shapers στην Ιταλία, και μετά από άλλες χώρες και πόλεις. Μία από αυτές ήταν η Αθήνα, όπου είναι ουσιαστικά και η πόλη που διαχειρίζεται το project εδώ στην Ελλάδα, και πιστεύω ότι είναι ένα πάρα πολύ εύστοχο project, ειδικά στην περίοδο που ζούμε με όλη αυτή την κατάσταση με τον κορονοϊό, με τα μαγαζιά της επιχειρήσης που είναι κλειστά, γιατί ακριβώς σαν στόχο έχει να υποστηρίξει τις επιχειρήσεις στον χώρο της εστίασης. Και πρακτικά αυτό τι είναι; Είναι μια πλατφόρμα όπου εμείς ως καταναλωτές μπορούμε να προαγοράσουμε ένα γεύμα μας, δηλαδή αγοράζοντας ένα voucher, μπορούμε να προαγοράσουμε ένα γεύμα μας σε ένα εστιατόριο, με στόχο να αυξήσουμε τη ρευστότητα της επιχείρησης για την περίοδο που δεν έχει άλλα έσοδα. Και εννοείται μόλις ανοίξουν οι επιχειρήσεις να πάμε αυτό να το εξαργυρώσουμε. Και, καταλαβαίνετε το πόσο σημαντικό είναι αυτό, γιατί αυτή τη στιγμή οι επιχειρήσεις που θα κλείσουν θα είναι πολύ δύσκολο να ξανανοίξουν άμα είναι οριστικό. Που, όπως είπα, είναι ένα πολύ εύστοχο project για να μπορέσουμε να τους υποστηρίξουμε μέσα από αυτή την κρίση. Ο δικός μας ρόλος σε αυτό είναι ότι από τη μία πλευρά διαχειριζόμαστε την πλατφόρμα και επικοινωνούμε αυτή την πλατφόρμα, αυτόν τον σκοπό, στους επιχειρηματίες, με σκοπό να μπουν σε αυτή την πλατφόρμα, το οποίο είναι εντελώς δωρεάν. Δεν κρατάμε κάποια προμήθεια εμείς από το voucher που αγοράζει κάποιος. Και κατά δεύτερον, να επικοινωνήσουμε αυτό το μήνυμα στους καταναλωτές, ώστε να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε αυτό το project. Λοιπόν, είδαμε μέχρι στιγμής το ποιοι είναι οι Global Shapers και λίγο πολύ σας έδωσα και έτσι μια ιδέα του τι κάνουμε εμείς σαν Global Shapers. Οπότε, πρακτικά, με το να είσαι Shaper, ένας από τους κύριους ρόλους που θα έχεις είναι να οργανώνεις και να συμμετέχεις μέσα σε project. Αυτά μπορεί να είναι project του δικού μας hub, μπορεί να είναι project που παίρνουμε, να το πω, από άλλα hubs, όπως το Save One Seat για παράδειγμα, είτε να είναι projects τα οποία συμμετέχουμε εξ ολοκλήρου και ανήκουν σε κάποιο άλλο hub. Και από τα πιο σημαντικά πράγματα είναι ότι με τον ShaPer έχεις έναν αντίκτυπο στην κοινωνία. Και ο λόγος που σας είπα και πριν κάποια πράγματα για μένα ήταν γιατί ήθελα να κάνω τη σύνδεση. Ότι ο κύριος λόγος βασικά που κατευθείαν μόλις είδα ότι δημιουργείται hub εδώ στη Θεσσαλονίκη και έκανα κατευθείαν αίτηση, ήταν γιατί όντως σαν Ορέστης θέλω και μου αρέσει να ασχολούμαι με πράγματα τα οποία προσφέρουν, να το πω. Γιατί η αλήθεια είναι ότι, δεν θα το πω καθαρά έτσι αλτρουιστικά, αλλά όταν προσφέρεις κιόλας, κερδίζεις και εσύ πράγματα. Και όντως οι Global Shapers είναι μια δυνατή, να το πω, πλατφόρμα που μπορείς να επιφέρεις αλλαγή, ακριβώς για όλο το υποστηρικτικό κομμάτι που έχει σαν community. Και ένα από τα καλά, να το πω, του να είσαι Shaper είναι η μοναδική δυνατότητα, νομίζω, που μας δίνεται να παρακολουθούμε και να συμμετέχουμε σε events που διοργανώνει το ίδιο το World Economic Forum, αλλά και οι ίδιοι Global Shapers,
που είναι μια τεράστια πηγή γνώσης και είναι από τα προνόμια, νομίζω, του να είσαι shaper και να έχεις πρόσβαση σε πρώτο επίπεδο, να το πω, σε αυτές τις εκδηλώσεις. Και τέλος, είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να δικτυωθείς, να κάνεις το λεγόμενο networking, να χτίσεις ένα δίκτυο, αλλά και να γνωρίσεις άτομα τα οποία, like-minded people, όχι ότι σκέφτονται με τον ίδιο τρόπο με σένα, αλλά που έχουν τις ίδιες ευαισθησίες με σένα, τις ίδιες αγωνίες, τα ίδια ενδιαφέροντα, που έχετε ένα κοινό όραμα και είναι η δυνατότητα να γνωρίσεις αυτά τα άτομα, να συνεργαστείς, ώστε να μπορείς να επιφέρεις αλλαγή. Και fun fact, εδώ πέρα, αυτό για το network, αυτά τα άτομα μετά μπορεί να σας βοηθήσουν και στα επόμενα βήματά σας. Για παράδειγμα, που σας είπα στην αρχή, που έχω το podcast και το άλλο το project με τον φίλο μου τον Παντελή, γνωριστήκαμε σε έναν άλλον οργανισμό. Και αφού και οι δύο βγήκαμε σε διαφορετικές χρονικές στιγμές από αυτόν τον οργανισμό, εν τέλει πλέον μαζί είδαμε ότι έχουμε πολλά κοινά και μαζί χτίσαμε και άλλα διάφορα πράγματα. Οπότε νομίζω είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να γνωρίσεις άτομα και να χτίσεις γενικά το μέλλον, το επαγγελματικό, να το πω. Λοιπόν, προχωράω. Γενικά εμείς σαν Global Shapers θέλουμε και ψάχνουμε να συνεργαστούμε με νέους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ένα κίνητρο να έχουν αυτόν τον αντίκτυπο. Με το κίνητρο εννοώ ότι δεν θα έρθει κανείς να με πιάσει από το χέρι, να μου πει «Ορέστη, θα κάνετε αυτό το event, για παράδειγμα, σήμερα». Χρειάζεται από μόνος μου να έχω αυτό το κίνητρο μέσα μου, να κάνω και το extra mile πολλές φορές, ώστε να πετύχω τον εκάστοτε στόχο μου. Θέλουμε να συνεργαζόμαστε με άτομα που είναι impact driven, να το πω στα αγγλικά. Δηλαδή, θέλουμε να δούμε ότι έχετε ασχοληθεί με κάτι, έχετε συμμετέχει σε κάτι, το οποίο είχε ένα αποτέλεσμα πέρα από εσάς. Αυτό μπορεί να ήταν κάποια εθελοντική δράση που έχετε συμμετέχει, κάποιο εξωσχολικό project ή εξωπανεπιστημιακό project που έχετε κάνει, συμμετοχή σας σε κάποιον οργανισμό. Κάτι που να δείχνει ότι τα πιστεύω και τις αξίες που έχετε ως άνθρωποι, όντως τα βάζετε στην πράξη και κάνετε κάτι, να το πω πολύ απλά, γι' αυτό. Δεν το αφήνετε ότι εγώ πιστεύω ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια δομή που να βοηθάει τους φοιτητές να μπαίνουν πιο εύκολα στο χώρο εργασίας. Όντως, πάμε και κάνουμε κάτι για να επιλύσουμε αυτό το πρόβλημα. Οπότε θέλουμε να το δούμε αυτό. Που έχετε αυτή τη φιλοδοξία και τον καινοτόμο τρόπο σκέψης, γιατί καταλαβαίνετε ότι πολλά από αυτά τα πράγματα που πάμε να κάνουμε είναι αχαρτογράφητα νερά. Οπότε, όταν προκύπτουν οι δυσκολίες, εκεί πέρα είναι που πρέπει αυτή μας η φιλοδοξία για το ευρύτερο σκοπό, το μεγάλο σκοπό, να είναι εκεί πέρα και η καινοτομία, ο καινοτόμος τρόπος σκέψης να μας βοηθήσει να δούμε τις καταστάσεις ίσως από μια άλλη πλευρά, ώστε όποια εμπόδια προκύψουν στο δρόμο, να μπορέσουμε να τα αντιμετωπίσουμε, να τα ξεπεράσουμε για να πετύχουμε τον τελικό μας στόχο. Και επειδή δουλεύουμε σε ομάδες, θα ήταν πάρα πολύ καλό να είχατε ήδη μία εμπειρία μέσα σε ομάδα, που να έχετε πάλι και αυτό να το δείξετε, γιατί καταλαβαίνετε ότι το να δουλεύεις μόνος σου μπορεί να είναι πιο γρήγορο, πιο εύκολο. Πολλές φορές μπορεί να είναι και πιο δύσκολο, αλλά όταν όλοι μαζί συμμετέχουμε και βγάζουμε ένα κοινό σκοπό και ένα κοινό τρόπο δράσης, σίγουρα αυτό έχει πολλές περισσότερες πιθανότητες να οδηγήσει στην επιτυχία. Λοιπόν, πιο πρακτικά, γενικά σαν workload, έχω βάλει εδώ 4 με 6 ώρες την εβδομάδα, που αυτό είναι πραγματικά ένας μέσος όρος, γιατί όπως καταλαβαίνετε, αυτό αφορά τον φόρτο εργασίας που υπάρχει στην εκάστοτε περίοδο.
Συγγνώμη, νόμιζα κάτι έγινε. Που υπάρχει στην εκάστοτε περίοδο. Για παράδειγμα, δεν θα σου πει κανείς κάτι, Ορέστη, πρέπει να δουλέψεις 6 ώρες. Άμα εγώ τη δουλειά μου την τελειώσω στις 2 ώρες και την κάνω σωστά, δεν υπάρχει κανένα θέμα. Αλλά μπορεί να υπάρξουν και φορές που θα χρειαστεί να δουλέψω πάνω από 6 ώρες, άμα είναι κάτι urgent, άμα είναι μια δουλειά που θέλει πολύ χρόνο. Τα πιο στάνταρ πράγματα που χρειάζεται να είστε εκεί είναι τα εβδομαδιαία team meeting, τα οποία τα κανονίζετε ξεκάθαρα με την ομάδα σας και από τη διάρκεια, αλλά και από το ποιες ώρες θα γίνονται αυτά. Το meeting που κάνουμε όλοι μαζί ως hub, που αυτό γίνεται μια φορά στις 2 εβδομάδες. Προς το παρόν είμαστε 8 άτομα, κρατάει 1,5 ώρα. Καθώς μεγαλώνουμε, δεν ξέρω να σας πω πόσο αυτό μπορεί να αυξηθεί η διάρκεια του, αλλά είναι σίγουρα μια σύντομη διαδικασία του να συγκεντρωθούμε όλοι μαζί και περισσότερο να κάνουμε catch-up με το τι ασχολείται ο καθένας και ποια θα είναι τα επόμενά μας βήματα. Και χρειάζεται, για να είστε ενεργά μέλη της κοινότητά μας, να συμμετέχετε τουλάχιστον σε ένα project τον χρόνο. Γιατί καταλαβαίνετε και εσείς ότι δεν έχει κάποιο νόημα να είμαι κάπου στο οποίο δεν έχω ενεργό ρόλο. Γιατί ούτε του δίνω κάτι, αλλά ούτε μου δίνει και αυτό κάτι σε μένα. Οπότε σαν έτσι ένα minimum requirement είναι η συμμετοχή σας σε ένα project τον χρόνο. Λοιπόν, οι αιτήσεις για νέα μέλη ξεκινάνε αυτή την Παρασκευή, 20 του μηνός. Θα σας δείξω και σε λίγο το link. Και θα μείνουν ανοιχτές μέχρι την Παρασκευή 11 του μηνός. Οπότε είναι αρκετός χρόνος, είναι 20 μέρες. Θα έλεγα είναι αρκετός χρόνος για να το σκεφτείτε, αλλά δεν θέλω να το σκεφτείτε τόσο πολύ. Γιατί η αλήθεια είναι ότι όσο πιο πολύ σκεφτόμαστε κάτι, τόσο πιο πολλά προβλήματα βρίσκουμε σε αυτό. Έτσι λειτουργεί ο εγκέφαλός μας, είναι η αλήθεια. Σίγουρα να το σκεφτείτε πρακτικά, άμα σας ενδιαφέρει και άμα μπορείτε να ανταπεξέλθετε, αλλά δεν χρειάζεται να το κάνετε και overthink. Και θα σας δείξω και μετά την αίτηση, πραγματικά δεν χρειάζεται πάνω από 1 με 2 ώρες. Μπορεί να λέω και πολύ, γιατί εγώ είμαι λίγο αργός στις αιτήσεις, είναι η αλήθεια. Αφού κλείσουν οι αιτήσεις, θα τις αξιολογήσουμε και μετά, αναλόγως με την αξιολόγηση που θα κάνουμε, θα σας καλέσουμε σε μια συνέντευξη, να σας γνωρίσουμε, να μας γνωρίσετε κι εσείς περισσότερο, να συζητήσουμε έτσι λίγα πράγματα παραπάνω και αφού τελειώσει και η διαδικασία των συνεντεύξεων, θα κάνουμε μια ολική αξιολόγηση, να το πω, και μετά θα υπάρξουν τα αποτελέσματα, τα οποία εννοείται στους συμμετέχοντες θα σας ενημερώσουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το link, το πάνω. Είναι το link για τις αιτήσεις. Θα το ξαναβάλω να σας δείξω πώς θα είναι η σελίδα. Λοιπόν, αυτό πώς φεύγει από εδώ. Μισό λεπτό να κάνω stop share γιατί δεν φαίνεται. Οκ. Πρέπει πάλι, νομίζω φαίνεται τώρα, μου δείχνει ότι κάνω screen sharing. Λοιπόν, στις 20 του μηνός θα μπείτε σε εκείνο το link που σας έδειξα και πρακτικά είναι αυτή εδώ η σελίδα, όπου πατώντας εδώ το κουμπί το apply, θα σας πάει εδώ σε μία φόρμα που πρακτικά συμπληρώνετε τα στοιχεία σας. Θα τα δείτε. Και μετά σαν ερωτήσεις που σας είπα αυτό το χρειάζεται 1 ώρα με 2 ώρες, αναλόγως πόσο χρειάζεται ο καθένας, είναι αυτές οι 3 ερωτήσεις. Του πρακτικά το γιατί θέλετε να συμμετέχετε στο hub μας, τι πιστεύετε ότι μπορείτε να δώσετε από το hub μας, δηλαδή, γι' αυτό please be specific, συγγνώμη,
ποια είναι τα δυνατά χαρακτηριστικά που πιστεύετε ότι έχετε και ότι μπορείτε αυτά να τα δώσετε στο hub για να είναι ένα extra added value, για παράδειγμα. Που το specific, σας το δίνω σαν συμβουλή, ό,τι γράψετε, να προσπαθήσετε λίγο να το αιτιολογήσετε λίγο πρακτικά. Δηλαδή, άμα πω ότι είμαι καλός στο να λύνω προβλήματα, θα ήταν καλό να παραθέσω σύντομα ένα πρόβλημα δύσκολο, παράδειγμα, που έλυσα, μια κατάσταση. Λέω εγώ τώρα. Αναλόγως το βρίσκεται εξής. Και το τέλος, η τελευταία ερώτηση είναι τι ρόλο πιστεύετε ότι μπορεί να έχει το Hub στη Θεσσαλονίκη και πώς μπορεί όντως να συμβάλλει στην βελτίωση, να το πω, του τοπικού επίπεδου. Και μετά βάζετε εδώ και το CV σας για να πάρουμε μια πιο γενική γνώση και υποβολή. Αυτό είναι. Και μετά ακολουθεί η διαδικασία... πάλι τώρα πήγε εκεί πίσω. Μισό. Τέλεια. Και είναι μετά η διαδικασία που σας έδειξα. Οπότε, αυτό εδώ είναι το πάνω link, άμα θέλετε να το σημειώσετε. Και μετά, μπορείτε να μας κάνετε follow και στο Facebook και στο LinkedIn, γιατί εκεί πέρα γενικά ανεβάζουμε όλα μας τα νέα και με το τι ασχολούμαστε. Και εκεί πέρα εννοείται θα ενημερωθείτε και για το όταν officially ξεκινήσει και η περίοδος των αιτήσεων. Δείχνω άλλη μία αυτό. Ξεκινάει την Παρασκευή στις 20 και τελειώνει την Παρασκευή 11 Δεκεμβρίου. Όπως είπα, είναι 20 μέρες. Έχετε χρόνο να το σκεφτείτε, αλλά μην κάνετε πολύ overthinking, γιατί το έχω κάνει κι εγώ και δεν αξίζει. Και το πάνω link είναι πρακτικά που θα βρείτε την αίτηση. Αυτό ήταν από μένα. Ελπίζω να μην το πήρα πολύ γρήγορα. Και άμα το πήρα πολύ γρήγορα, να μου γράψετε ότι ορέσει να ξαναεξηγήσεις αυτό ή το άλλο ή το παράλληλο. Ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον. Κλείνω το sharing. Λοιπόν, και τώρα ό,τι ερωτήσεις υπάρχουν, στείλτε τις είτε στο chat είτε στο Q&A για να τις απαντήσουμε. Γεια σου, Γιάννη. Ναι, γράφω εκεί πέρα 20, αλλά ναι, μπορείς να κάνεις αίτηση. Στα ελληνικά ή στα αγγλικά πρέπει να γίνει αίτηση ευδοξία. Γενικά έκανα αυτό, συγγνώμη, δεν το ανέφερα. Εγώ έκανα την παρουσίαση στα αγγλικά και συμμιλούσα ελληνικά. Γιατί, σαν επίσημη γλώσσα να το πω, έχουμε τα αγγλικά. Και επίσης, στην ομάδα μας έχουμε 2 κοπέλες από την Αμερική, οπότε γενικά και στα meeting που κάνουμε ως hub, συνεννοούμαστε στα αγγλικά. Η αλήθεια είναι ότι για καλή μας τύχη και η Emily και η Caitlin ξέρουν ελληνικά. Η Emily κιόλας έχει και Β2 στα ελληνικά, οπότε πολλές φορές και εγώ που κολλάω μιλάω ελληνικά. Αλλά ναι, ευδοξία, καλό θα ήταν να κάνεις την αίτησή σου στα αγγλικά. Τέλεια, Αλεξία, απάντησα και σε εσένα. Τώρα κοίτα, άμα δεις ότι δυσκολεύεσαι πάρα πολύ με τα αγγλικά, μπορείς να απαντήσεις και κάποια πράγματα στα ελληνικά. Απλά στο λέω ότι σαν επίσημη γλώσσα ουσιαστικά είμαστε στα αγγλικά μιλάμε. Εντάξει, εννοείται ότι με τη Δέσποινα τον Παναγιώτη, όταν θα είμαι one-to-one, θα μιλήσουμε ελληνικά, εννοείται, στο chat. Hello, Ρίστο. Okay. Και στο Q&A βλέπω μια ερώτηση. Ωραία. Ρωτάει ο Αναστάσης πόσες ώρες την εβδομάδα θα είναι η απασχόλησή μας με τον οργανισμό συνολικά μαζί με τα meetings. Όπως είπα... Μισό να το βάλω. Ωραία.
Σαν μέσο όρο να το πω, εγώ έβαλα 4 με 6 ώρες. 4 με 6 ώρες. Αλλά αυτό εξαρτάται από το τι ταχύτητα έχεις εσύ στο να κάνεις τη δουλειά σου, αλλά και από τον φόρτο εργασίας που θα υπάρχει στην εκάστοτε εβδομάδα. Τα meeting, το μόνο standard meeting είναι το 1,5 ώρα κάθε 2 εβδομάδες. Το κάνουμε κάθε Τρίτη εμείς αυτή την περίοδο, 7.30 με 9 το βράδυ κάθε Τρίτη. Είναι κάτι που πρέπει να είμαι εκεί πέρα. Από εκεί και πέρα είμαι ελεύθερος να κατανείμω αναλόγως το χρόνο μου. Άμα θέλεις, πιστεύω πραγματικά 6 ώρες την εβδομάδα είσαι σίγουρα καλυμμένος. Μπορεί να είναι και αρκετές αναλόγως την φόρτο που έχουμε την περίοδο. Λοιπόν, πολύ ωραία ερώτηση, Ευδοξία. Αρχικά, έτσι πως είναι και η κατάσταση, αλλά και γενικότερα από όταν είχαμε αρχίσει, τα κάνουμε, όλη μας τη δουλειά την κάνουμε remote. Δεν υπάρχει θέμα με το άμα βρίσκεσαι σε άλλη πόλη, ειδικά στο εξωτερικό. Απλά άμα έρχεσαι μία φορά το χρόνο στη Θεσσαλονίκη, καταλαβαίνεις ότι θα είναι και δύσκολο για να συνεργαστείς σε project που θα είναι και φυσική παρουσία. Περίπου, ας πούμε, πόσες φορές το χρόνο έρχεσαι στη Θεσσαλονίκη? Και για πόσο διάστημα κιόλας? Μέχρι να μου απαντήσει η Ευδοξία. Λοιπόν, ρωτάει ο Γιάννης. Όσες νιώθεις, για μένα σαν συμβουλή, όχι πολύ σύντομες, αλλά ούτε και κατεβατό. Δηλαδή, όσο πιο to the point, αλλά να δώσεις και την πληροφορία που πρέπει να περάσεις. Δηλαδή, στο γιατί θέλεις να συμμετέχεις, μην γράψεις 2 προτάσεις. Γράψε 6-7, ξέρω εγώ. Μην γράψεις 15 όμως. Ωραία ερώτηση, Αλεξία. Κοίτα, δεν υπάρχει το concept του membership, όπως υπάρχει σε άλλους οργανισμούς, ότι είμαι saper για 1 χρόνο. Δεν υπάρχει αυτή η δέσμευση, αλλά καταλαβαίνεις ότι και εσύ ως Αλεξία, για παράδειγμα, άμα έχεις στο μυαλό σου ότι, ξέρω εγώ, το επόμενο εξάμηνο δεν θα μπορώ γιατί θα κάνω πρακτική, θα κάνω κάτι άλλο κλπ. Αυτό χρειάζεται να το αναφέρεις στη συνέντευξή σου, για παράδειγμα, ώστε να δούμε και εμείς το πώς μπορούμε και να σε βοηθήσουμε, να σε κάνουμε μέλος της ομάδας μας και να σου δώσουμε τις κατάλληλες αρμοδιότητες, αλλά και για να το έχουμε στη γενικότερη στρατηγική μας. Αλλά όχι, δεν υπάρχει ότι είμαι για 1 χρόνο. Απλά, άμα το έχεις στο μυαλό σου ότι, ξέρω εγώ, φεύγω όποτε ώρα θέλω, καλό θα ήταν να μην έχεις αυτό το σκεπτικό, να σου το πω με πιο απλά λόγια. Λοιπόν, στα αγγλικά οι απαντήσεις, Γιάννη, καλό θα ήταν ναι. Γιατί, όπως είπα, π.χ. η Έμιλι που θα δει τις αιτήσεις, που είναι στη διοικητική ομάδα, είναι πιο εύκολο να το διαβάσεις στα αγγλικά και γενικά σαν επίσημη γλώσσα έχουμε τα αγγλικά. Οπότε, ναι, καλό θα ήταν να τις απαντήσετε στα αγγλικά. Η Ευδοξία, ναι, πιστεύω ότι ναι, κάνει την αίτηση και δεν νομίζω να υπάρχει θέμα. Εγώ ευχαριστώ. Υπάρχει κάτι άλλο? Ωραία, ήρθε στο Q&A. Λοιπόν, ο Θωμάς ρωτάει... sorry. Ωραία. Μου λέει να διαβάζω τις ερωτήσεις στο chat γιατί νόμιζα ότι φαίνονται, με συγχωρείτε. Λοιπόν, ο Θωμάς ρωτάει, υπάρχουν γραφεία των Shapers κάπου?
Λοιπόν, στην Αθήνα, για παράδειγμα, οι Shapers, αν δεν κάνω λάθος, έχουν φυσική παρουσία γραφεία. Εμείς εδώ στη Θεσσαλονίκη προς το παρόν δεν έχουμε. Όπως είπα, όλη αυτή την περίοδο και πριν τον κορονοϊό δουλεύαμε remote. Οπότε προς το παρόν εδώ στη Θεσσαλονίκη δεν έχουμε. Στην Αθήνα έχουν και γενικά οι Global Shapers σαν οργανισμό στα κεντρικά, να σου το πω, είναι στις Βρυξέλλες, άμα ενδιαφέρεσαι τα γραφεία. Λοιπόν, και η δεύτερη ερώτηση, ένα project είναι για παράδειγμα το Save a Seat. Πόσα project υπάρχει στόχος να γίνονται ετησίως? Ωραία ερώτηση. Δεν έχουμε σαν στόχο, να σου πω την αλήθεια, το πόσα project θα γίνονται. Για παράδειγμα, είχαμε ξεκινήσει με το Θεσσαλονίκη Thrive και πριν 3 εβδομάδες ξεκινήσαμε και το Save One Seat. Δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος αριθμός που έχουμε σαν στόχο. Λοιπόν, ρωτάει ο Γιάννης πόσες θέσεις υπάρχουν διαθέσιμες αυτή τη στιγμή και με ποιες αρμοδιότητες. Ωραία ερώτηση. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε... Θέλουμε να μπει κόσμος στο hub. Δεν έχουμε συγκεκριμένο αριθμό ότι θα δεχτούμε 10 άτομα. Και οι αρμοδιότητες θα είναι ανάλογες με τις ικανότητες που έχουν τα νέα μέλη που θα μπουν. Δηλαδή δεν έχω να σου πω κάτι στάνταρ ότι ψάχνουμε π.χ. για έναν social media manager, για έναν εκπρόσωπο π.χ. να μιλάει με οργανισμούς και τέτοια. Δεν έχουμε. Λοιπόν, η Ευδοξία ρωτάει, μην αγχώνεσαι όσοι θέλεις να ρωτήσεις. Μετά από αυτό το call, σε ποιο email να στείλουμε? Ωραία. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το mail μου. Μισό να το γράψω. Φαίνεται σε όλους. Λογικά φαίνεται. Οκ. Δεν φαίνεται. Όχι, συγγνώμη, είναι το έστειλα σε λάθος.